Δεν ξέρω πού να ξεκινήσω. Κέικ. Θα μου πεις, Νικόλα, κέικ. Αδιάφορο. Θα συμφωνήσω. Κι εγώ όποτε πάω σε μαγαζιά και βλέπω κέικ, λέω, μην υπάρχει κανένας λόγος να πάρω κέικ. Αυτό εδώ είναι το καλύτερο κέικ που έχω φάει. Δυστυχώς δεν μένω κοντά, αλλά πάντα στέλνω στο φίλο μου το Σόβολο και του λέω, Χριστάρα μου, μπορείς να μου στείλεις αυτό το ντόμινο κέικ, το οποίο είναι άρρωστο. Είναι αυτό εδώ, με τρούφα γύρω-γύρω, σοκολάτα, κρέμα σοκολάτα και γύρω-γύρω από τα τετραγωνάκια έχει υγρή σοκολάτα. Είναι το πιο άρρωστο κέικ και κάνε χάρη στον εαυτό σου και πήγαινε να το δοκιμάσεις. Στο Σόβολο, στην Γλυφάδα. Εύκολα θα το βρεις. Μιλάμε για έπος.